Κύριο μέρος λοιπόν, θέλουμε να κάνουμε 10 ημικαθίσματα για 10 φορές. Στο ενδιάμεσο έχουμε ασκήσεις για όλο το σώμα. Πάμε για το πρώτο δεκάρι. Ομοιόμορφη πίεση στο πέλμα. Ίσα που ακουμπάει η λεκάνη και ψηλά. Προσέχουμε τα γόνατα να μην μπαίνουν ούτε πιο μέσα ούτε πιο έξω. Εδώ είμαστε λοιπόν. Ευθυγραμμισμένα με τη λεκάνη. Δεν θέλουμε αυτό. Δεν θέλουμε αυτό. Ευθυγραμμισμένα με τη λεκάνη. Προσπαθούμε να φτιάχνουμε και τη στάση μας, η ώμη είναι πίσω και μακριά από τα αυτιά. Ξεκινάμε να κάνουμε βυθίσεις. Π.χ. Για 10 επίσης. Άλλα 10 ημικαθίσματα. Κυριακή. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 πάλι. Ημικαθίσματα. Κάνουμε και push-ups. Συνεχίζουμε. Και άλλη Κυριακή. Μια άσκηση πάρα πολύ χρήσιμη είναι για τους ομοπλάτες και τους ώμους. Στο πιλάτες θα λένε sternum drop. Δεν είναι πιλάτες βέβαια αυτό τώρα. Κρατάμε τεντωμένα τα χέρια και απομονώνουμε το στέρνο να ανεβοκατεβαίνει. Ουσιαστικά νιώθουμε τις ομοπλάτες να έρχονται κοντά και μετά να απομακρύνονται καθώς ανεβαίνουμε πάνω. Και άλλη Κυριακή. Ποτέ δεν είναι αρκετή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Βυθίσεις. Μόλις ολοκλήρωσα και το 8ο σετ από ημικαθίσματα. Πάμε για το πρώτο τελευταίο, ένα το δηλαδή.
Τελευταίο σετ από ημικαθίσματα. Και 10. Καλό θα ήταν να κάνουμε 2 τέτοια σετ. Ενδιάμεσα χρειαζόμαστε όμως διάλειμμα. Θα το κάνουμε ενεργητικό διάλειμμα. Γιατί καλύτερη για το τρακεφάλο μας, αλλά για να συνεχίσουμε καύση λίπους, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό που είχαμε σαν προθέρμανση.